Γεια σας. Σας καλωσορίζουμε στο δεύτερο podcast του προγράμματος Mental Health for HR Managers για την ψυχική υγεία. Το podcast αυτό έχει σαν στόχο του την προαγωγή της ψυχικής υγείας στο εργασιακό περιβάλλον. Μαζί μας έχουμε την κυρία Σταυροπούλου από τον ΟΤΕ. Ο Όμιλος ΟΤΕ είναι μια πάρα πολύ ενεργή εταιρεία σε θέματα ψυχικής υγείας. Θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε, κυρία Σταυροπούλου. Πείτε μας δύο λόγια για τη θέση εργασίας σας. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Έχω αναλάβει τον ρόλο People Engagement, Wellbeing and Organization για τον Όμιλο ΟΤΕ. Είναι ένα μεγάλο εύρος αντικειμένων, μεταξύ των οποίων πολύ πρόσφατα ενσωματώθηκε και η ευθύνη για την υγεία, την ασφάλεια και την ευεξία των εργαζομένων μας στον Όμιλο ΟΤΕ. Προσπαθώ μέσα από την διασπορά αυτή του αντικειμένου μου να δημιουργήσω με τους συνεργάτες μου λύσεις που θα δημιουργήσουν μεγαλύτερη ευεξία, χαρά, δέσμευση και ικανοποίηση στους εργαζόμενους από την εργασία τους στον Όμιλο ΟΤΕ. Πολύ ωραία. Ξεκινάω λοιπόν με την πρώτη ερώτηση. Ποιες προκλήσεις αντιμετωπίζουν οι εταιρείες όταν εφαρμόζουν προγράμματα ευεξίας? Μία από τις μεγαλύτερες προκλήσεις είναι η ουσιαστική ενσωμάτωση αυτών των προγραμμάτων στην κουλτούρα της εταιρείας και όχι απλά η εφαρμογή τους ως τυπικές πρωτοβουλίες ή απλά επικοινωνιακές δράσεις. Ειδικά για τον Όμιλο, μεγάλη πρόκληση αποτελεί το να ανταποκριθούμε στη μεγάλη διασπορά των εργαζομένων μας, κτηριακά και γεωγραφικά, καθώς και στην πολυπλοκότητα των επιχειρησιακών αντικειμένων, με δράσεις σύντομες χρονικά, αλλά με μεγάλη επίδραση. Συχνά βλέπουμε οργανισμούς να επενδύουν σε λύσεις ευεξίας, χωρίς να έχουν κατανοήσει προηγουμένως τις ανάγκες των εργαζομένων τους. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα προγράμματα να είναι μεν διαθέσιμα, αλλά να μην ενεργοποιούν τον ενδιαφέρον και τη συμμετοχή των ανθρώπων. Επομένως, η απόδοση της επένδυσης της εταιρείας θα πρέπει να είναι μετρήσιμη και να αξιολογείται συστηματικά. Επιπλέον υπάρχει και ο παράγοντας της εμπιστοσύνης. Ειδικά στα θέματα ψυχικής υγείας, είναι κρίσιμο οι εργαζόμενοι να αισθάνονται ασφάλεια και εχεμήθεια για να ζητήσουν βοήθεια. Τέλος, μια τελευταία πρόκληση είναι η μακροπρόθεσμη βιωσιμότητα των προγραμμάτων μας. Δεν αρκεί μια αποσπασματική δράση. Χρειάζεται στρατηγικός σχεδιασμός, αξιολόγηση και συνεχής εξέλιξη με βάση το feedback των ίδιων των εργαζομένων. Πολύ ωραία. Θα μπορούσατε να μοιραστείτε με εμάς το πώς χειριστήκατε μια περίπτωση ψυχικής υγείας στην ομάδα σας? Ναι, βεβαίως. Και είναι σημαντικό να μιλάμε για τέτοια παραδείγματα μέσα από τον εργασιακό χώρο, τηρώντας βέβαια την απόλυτη εχεμήθεια που απαιτείται. Σε μια λοιπόν περίπτωση διαπιστώσαμε ότι εργαζόμενος της ομάδας μας παρουσίαζε σημάδια σοβαρής εξάντλησης και αποστασιοποίησης και είχαν αρχίσει να επηρεάζουν και την απόδοσή του. Αντί να επικεντρωθούμε μόνο στο λειτουργικό κομμάτι, επιλέξαμε να προσεγγίσουμε το θέμα αυτό με ανθρώπινη ματιά. Τι κάναμε λοιπόν? Καταρχήν πραγματοποιήθηκε μια προσωπική, μη κριτική συζήτηση, όπου δόθηκε ο χώρος στον εργαζόμενο να εκφράσει τα συναισθήματά του. Του προτάθηκε, επίσης χωρίς πίεση, η δυνατότητα να απευθυνθεί σε ειδικό μέσω των υπηρεσιών ψυχολογικής υποστήριξης που διαθέτει ο Όμιλος. Σε επίπεδο ομάδας, προχωρήσαμε σε προσωρινή ανακατανομή των καθηκόντων του, ώστε να του δοθεί ο απαιτούμενος χρόνος για να επανέλθει. Επίσης, πάλι σε συνεργασία με την ψυχολογική μας υπηρεσία, προχωρήσαμε σε παρεμβάσεις υποστήριξης και στο οικογενειακό περιβάλλον του εργαζόμενου σε μακροπρόθεσμη βάση. Το πιο ουσιαστικό ήταν ότι δεν στιγματίστηκε και μάλιστα μετά την αποκατάσταση της ισορροπίας του, επέστρεψε με ενισχυμένη εμπιστοσύνη και διάθεση. Τέτοιες περιπτώσεις δείχνουν ότι όταν οι οργανισμοί βάζουν τον άνθρωπο στο επίκεντρο, τα αποτελέσματα είναι θετικά για όλους. Πολύ ωραία και πολύ σωστό που συνδυάσατε και οργανωτικά και ατομικά μέτρα.
Τι μπορούν να κάνουν οι διευθυντές ανθρώπινου δυναμικού για να εξισορροπήσουν τον φόρτο εργασίας, ώστε να μειωθεί το άγχος χωρίς να επηρεαστεί η παραγωγικότητα? Δύσκολο ερώτημα, γιατί όλοι ζούμε σε μια εποχή όπου η εντατικοποίηση και το άγχος μας κατακλείζει. Καταρχήν, η εξισορρόπηση του φόρτου δεν σημαίνει απαραίτητα και μείωση της παραγωγικότητας. Αντίθετα, πολλές φορές τη βελτιώνει, γιατί οι άνθρωποι λειτουργούν καλύτερα όταν δεν είναι σε διαρκή πίεση. Οι διευθυντές ανθρώπινου δυναμικού μπορούν να δουλέψουν σε πολλά επίπεδα. Να εφαρμόσουν ευέλικτες πολιτικές, όπως ήδη εφαρμόζουμε και στον όμιλο ΟΤΕ, με υβριδικά μοντέλα εργασίας, με τηλεεργασία, με υβριδικά σχήματα, δομές εργασίας, με ευέλικτο ωράριο προσέλευσης και αποχώρησης ή δυνατότητα για mini breaks μέσα στην ημέρα. Επίσης, είναι σημαντικό να ενθαρρύνουν τις ομάδες ώστε να έχουν συχνή επικοινωνία για την επίλυση των θεμάτων τους. Και άλλο ένα σημαντικό στοιχείο είναι η ενδυνάμωση της ψυχολογικής ασφάλειας. Δηλαδή, οι εργαζόμενοι να νιώθουν ότι μπορούν να μιλήσουν για υπερβολικό φόρτο, για συναισθηματική κόπωση, χωρίς να κινδυνεύει η εικόνα ή η θέση τους. Γενικότερα, με στοιχευμένες παρεμβάσεις που ταιριάζουν σε κάθε οργανισμό, μπορούμε να μειώσουμε το άγχος χωρίς να θυσιάσουμε την αποτελεσματικότητα και την παραγωγικότητα. Πολύ ωραία. Ποιες βέλτιστες πρακτικές έχετε παρατηρήσει σε εταιρείες που δίνουν προτεραιότητα στην ψυχική υγεία? Προσωπικά, μία βέλτιστη πρακτική που ξεχωρίζω είναι η κανονικοποίηση της συζήτησης γύρω από την ψυχική υγεία. Μέσα από καμπάνιες, προσωπικές ιστορίες και παράλληλα εταιρικές δράσεις ενδυνάμωσης. Οι εταιρείες που ξεχωρίζουν σε αυτό το τομέα συνήθως έχουν αναπτύξει ένα ολοκληρωμένο πλαίσιο υποστήριξης. Όχι μόνο παροχή βοήθειας όταν προκύπτει το πρόβλημα, αλλά και πρόληψη, όπως προγράμματα mindfulness, coaching ή ακόμα και εργονομικές βελτιώσεις στο χώρο εργασίας. Κάτι που επίσης βλέπουμε να έχει θετικό αντίκτυπο είναι η συνεχής εκπαίδευση των ομάδων. Όχι μόνο σε soft skills, αλλά και σε δεξιότητες για τη διαχείριση του άγχους, τη διαχείριση των συγκρούσεων και την απόκτηση αυτογνωσίας. Και βέβαια η διαφάνεια. Όταν μια εταιρεία δημοσιεύει και διερευνά δείκτες ευεξίας, δείχνει δέσμευση και όχι απλώς προθέσεις. Στον όμιλο ΟΤΕ έχουμε δει θετικά αποτελέσματα όταν εστιάζουμε τόσο σε ατομική υποστήριξη, όσο και σε δράσεις που ενδυναμώνουν συνολικά την κουλτούρα φροντίδας μέσα στην εταιρεία. Η τελευταία ερώτηση τώρα. Ποια ψηφιακά εργαλεία θα προτείνατε για την ενθάρρυνση της αυτοφροντίδας μεταξύ των εργαζομένων? Απευθύνεστε και σε εκπρόσωπο μιας εταιρείας υψηλής τεχνολογίας και τηλεπικοινωνιών. Επομένως, είναι αυτονόητο ότι θεωρούμε ότι η ψηφιακή τεχνολογία μπορεί να αποτελέσει ένα πολύτιμο σύμμαχο στην προσπάθεια της ενίσχυσης της αυτοφροντίδας. Στον όμιλο ΟΤΕ, η διαρκής επιμόρφωση και ενημέρωση για θέματα ψυχικής υγείας και ευεξίας, ανθεκτικότητας και αυτοφροντίδας είναι αναπόσπαστο μέρος της καθημερινότητας των εργαζομένων μας. Και πώς γίνεται αυτό? Ως ενδεικτικά εργαλεία για την ψυχική υγεία θα σας αναφέρω την 24ωρη γραμμή ψυχολογικής υποστήριξης. Την δυνατότητα online ατομικών συνεδριών με ψυχολόγους σε όλη την Ελλάδα. Την συνεχή εκπαίδευση με πρωτοποριακά προγράμματα, τόσο σε line managers όσο και σε εργαζόμενους, όπως πρόσφατα το Mental Mentors που έχουμε εισαγάγει. Σε σχέση με την ευεξία των εργαζομένων, μπορούμε να αναφέρουμε την δυνατότητα παροχής ψηφιακής πλατφόρμας ευεξίας. Για παράδειγμα, εμείς χρησιμοποιούμε το The Coach, με πολλαπλά προγράμματα για διαχείριση άγχους, διαλογισμό, ευεξία και βελτίωση της ποιότητας ζωής. Επίσης, καινοτόμα προγράμματα άσκησης με αξιοποίηση ρομπότ, όπου με mini breaks κάνουμε ασκήσεις κατά την ώρα της εργασίας. Αυτά όλα είναι αποδείξεις ότι ο όμιλος ΟΤΕ, με όχημα την τεχνολογία, αξιοποιεί κάθε ευκαιρία βελτίωσης και ανάπτυξης ενός υγιού και βιώσιμου εργασιακού περιβάλλοντος για όλους τους εργαζόμενους ανεξαιρέτως. Σας ευχαριστώ θερμά, κυρία Σταυροπούλου, που μεταφέρατε την πολύτιμη εμπειρία σας σήμερα.
Και εγώ σας ευχαριστώ για το κάλεσμα. Καλή επιτυχία, εύχομαι. Ευχαριστώ.